Αυτό εδώ είναι το Mazda MX-5 και αυτό που παρακολουθείτε είναι ένα ακόμη old school review από το leftlane.gr. Είναι από αυτές τις παρουσιάσεις που δεν χρειάζεται καν πρόλογος. Αυτό όμως που πρέπει να αναφέρουμε είναι πως το συγκεκριμένο ιαπωνικό αυτοκίνητο κατάφερε και εδραιώθηκε στην ευρωπαϊκή αγορά, προσπέρασε όλους τους αντίστοιχους αντιπάλους του, αλλά το κυριότερο είναι πως εδραιώθηκε στις ψυχές των οδηγών που το λέει η καρδούλα τους. Εμένα πάλι μου έρχεται να ρωτήσω μήπως ο πατέρας μου μπορεί να μου το αγοράσει αυτό για τα γενέθλιά μου. Το αυτοκίνητο της παρουσίασής μας ξεκίνησε να παράγεται το 2005 και σταμάτησε το 2008. Πέρα από το γεγονός ότι μιλάμε για ένα αρκετά σπόρο αυτοκίνητο, υπάρχουν πολλές καμπύλες γύρω από το αμάξωμα. Βλέπουμε μπροστά πως από τον προκάτοχό του έχει αλλάξει ο σχεδιασμός των μπροστινών φαναριών και δεν υπάρχουν πλέον αυτά τα pop-up φανάρια. Προχωρώντας παρακάτω, βλέπεις πως υπάρχουν σχεδιασμός κυψέλης στους αραγωγούς, τα οποία σχηματίζουν ένα πολύ ωραίο χαμογελαστό πρόσωπο. Περνώντας τα πλάγια, βλέπουμε τις ωραίες καμπύλες οι οποίες σχηματίζονται πάνω από τον μπροστά και πίσω τροχό. Ακόμη αυτό που βλέπουμε είναι ότι μια γραμμή ξεκινάει από μπροστά και τελειώνει πίσω ομαλά στο παπαγκάζ. Ακόμη αυτό που βλέπουμε εννοείται είναι τα λογότυπα του αυτοκινήτου, παραδοσιακός ιαπωνικός σχεδιασμός στα πίσω φανάρια, ακόμη έναν ενιαίο προφυλακτήρα όπως έχουμε και μπροστά και εννοείται όπως συνηθίζω να λέω εγώ, δύο αληθινές εξατμίσεις. Στο εσωτερικό καταλαβαίνουμε πως μιλάμε για ένα πολύ σπόρο αυτοκίνητο. Καθόμαστε χαμηλά, τα καθίσματα μας αγκαλιάζουν, έχουμε κάθετο τιμόνι και έχουμε επίσης κοντό λευγέ με πολύ μικρές αποστάσεις ανάμεσα στις ταχύτητες. Ακόμη έχουμε πεντακάθαρα και βαγνόγνωστα όργανα μέτρησης και στις πόρτες και ανάμεσα στην κονσόλα έχουμε τέσσερις ποτηροθήκες. Τετρακύλινος 1800 κυβικών εκατοστών κινητήρας που αποδίδει 126 άλογα αποδεικνύεται επακέστατος για τα 1100 κιλά του. Η δύναμη πηγαίνει στους πίσω τροχούς μέσω ενός πεντατάχυτου χειροκίνητου κυβωτίου ταχυτήτων. Χωρίς αμφιβολία, αυτό το αυτοκίνητο θα αποτελεί διακαή πόθο για όλους τους οδηγούς που τους τρώει η δεξιά τους πατούσα. Ακόμη γυρίζει κεφάλια σε όλους τους δρόμους. Και δεν είναι τυχαίο πως πολλές γυναίκες οδηγοί το επιλέγουν ακόμη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το review. Σας περιμένω στο leftlane.gr και να φοράτε πάντα τη ζώνη σας.